καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να τονίσω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε για ακόμα μια χρονιά στην Κοζάνη, σε ένα γήπεδο και σε μια περιοχή που είναι πάρα πολύ γνώριμη και σας ευχαριστούμε πολύ που μας αγκαλιάζετε και μας στηρίζετε στην προσπάθειά μας. Το γήπεδο είναι, όπως ο καθένας μπορεί να έρθει και να δει, καταπληκτικό, πληρεί όλες τις προδιαγραφές και ευελπιστούμε να μας στηρίξει όσο περισσότερος κόσμος γίνεται, γιατί η Εθνική Ομάδα βρίσκεται πρώτη φορά πάρα πολύ κοντά σε μια πρόκριση, σε μια μεγάλη διοργάνωση. Βέβαια, τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Τώρα, όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι, θα ήθελα να τονίσω ότι νιώθουμε πάντα περηφάνεια και τιμή να εκπροσωπούμε το εθνόσημο, κάθε αθλήτρια. Στη Βοσνία την προηγούμενη μέρα πήραμε ένα πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το κρατάμε πολύ καλά, χωρίς όμως να έχουμε στο μυαλό μας ότι έχει κλειδώσει η τρίτη θέση του ομίλου μας. Το σημαντικότερο προσωπικά είναι ότι το δεύτερο παιχνίδι θα είναι μέσα στην έδρα μας. Είναι πάρα πολύ διαφορετικό η εθνική ομάδα να παίζει μέσα στο σπίτι της, μέσα σε τέτοια όμορφα γήπεδα και μέσα στην. Να νιώσει τον παλμό του ελληνικού στοιχείου. Με τον προπονητή μας και με τους προπονητές μας και όλες οι αθλήτριες γνωρίζουμε καλά τον αντίπαλό μας και ευελπιστώ και είμαι αισιόδοξη, πολύ αισιόδοξη το πω, βέβαια πάντα με μία φύλαξη εννοείται, αθλητισμός είναι, ότι το αποτέλεσμα το οποίο πήραμε στη Βοσνία και ήταν θετικό, θα το πάρουμε και εδώ πέρα και θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Πριν μιλήσω αγωνιστικά, θα πω δύο κουβέντες και θα ευχαριστήσω το Δήμο και την Περιφέρεια καθώς έχουν κάνει την Κοζάνη το σπίτι μας, το σπίτι της Εθνικής Ομάδας Handball. Νιώθουμε πολύ περήφανοι και πολύ ευγνώμων που εδώ ο κόσμος μας έχει αγκαλιάσει και μας έχει αγαπήσει τόσο πολύ. Άνθρωποι φιλόξενοι, οι οποίοι είναι δίπλα μας, έτοιμοι να μας λύσουν οποιοδήποτε πρόβλημα δημιουργείται ή οτιδήποτε απέτηση έχει η Εθνική Ομάδα. Αγωνιστικά θα πω ότι ξεκινήσαμε μια πολύ μεγάλη νίκη μέσα στη Βοσνία σε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δεν έχει γίνει όμως όλη η δουλειά. Έχει παιχτεί το πρώτο ημίχρονο και εδώ θα έρθουμε να παίξουμε το δεύτερο. Το παιχνίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχουμε μιλήσει με τις παίχτριές μας, όλο το επιτελείο έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με το παιχνίδι αυτό. Εγώ έχω να υποσχεθώ ότι όλες οι παίχτριές μας θα δώσουν το 100% των δυνατοτήτων τους, γνωρίζοντας ότι η Εθνική Ομάδα Γενικών βρίσκεται, όπως είπε και η αρχηγός μας η Μάγδα Κεπεσίδου, σε ένα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι, σε μια πιθανή πρόκληση σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα που εδώ και 45-50 χρόνια που υπάρχει το κάμπος στην Ελλάδα δεν έχει γίνει ποτέ. Με χαμηλά το κεφάλι και με πολύ υψηλό ηθικό θα έρθουμε αύριο στο παιχνίδι, γνωρίζοντας πόσα πράγματα σημαίνει αυτό το παιχνίδι για μας. Τέλος, θα ήθελα να ζητήσω από όλο τον κόσμο που θα έρθει στο γήπεδο να βοηθήσει τα κορίτσια, να βοηθήσει την εθνική ομάδα. Το χρειάζονται. Περιμένουν τη στήριξή τους και ευελπιστούμε όλοι μας σε μια νίκη της εθνικής ομάδας.